Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα μικρό χωριό, οι άνθρωποι λάτρευαν να κοιτούν τον ουρανό τη νύχτα και να μετράνε τα αστέρια. Όμως, μια μέρα κάτι παράξενο συνέβη. Τα αστέρια άρχισαν να εξαφανίζονται, ένα-ένα. Στον ουρανό έμενε μόνο το σκοτάδι και οι νύχτες έγιναν θλιβερές. Η μικρή αρετή, ένα κορίτσι γεμάτο περιέργεια, αγαπούσε τα αστέρια όσο τίποτα άλλο. Κάθε βράδυ τα χάζευε από το παράθυρό της και έλεγε ότι κάθε αστέρι είχε μια ιστορία να διηγηθεί. Όταν τα αστέρια άρχισαν να χάνονται, η αρετή ένιωσε ότι έπρεπε να κάνει κάτι. Ένα βράδυ, την ώρα που κοιτούσε τον ουρανό, είδε ένα μικρό αχνό αστέρι να πέφτει στον κήπο της. Τρέχοντας έξω, είδε ότι το αστέρι έμοιαζε θλιμμένο. «Γιατί κλαις?» το ρώτησε απαλά. «Ένας μεγάλος δράκος παίρνει τα αστέρια για να φωτίσει το σκοτεινό του σπήλαιο», απάντησε το αστέρι. «Δεν θέλει να μας βλάψει, αλλά φοβάται το σκοτάδι». Η αρετή σκέφτηκε λίγο. «Πρέπει να βοηθήσουμε. Δεν είναι σωστό να λείπουν τα αστέρια από τον ουρανό». Το αστέρι συμφώνησε και της υποσχέθηκε να την οδηγήσει στον δράκο. Το επόμενο βράδυ, το αστέρι φώτισε το μονοπάτι και η αρετή περπάτησε μέχρι το βουνό, όπου βρισκόταν το σπήλαιο του δράκου. Μέσα στο σπήλαιο είδε κάτι απίστευτο. Εκατοντάδες αστέρια κρεμασμένα από την οροφή, φωτίζοντας τον χώρο σαν έναν μαγικό ουρανό. Ο δράκος την είδε και πλησίασε. Ήταν τεράστιος, με μεγάλα λαμπερά μάτια, αλλά δεν φαινόταν κακός. «Γιατί ήρθες εδώ?» ρώτησε με βαριά φωνή. «Ήρθα να σου μιλήσω», είπε θαραλέα η αρετή. «Ξέρω ότι φοβάσαι το σκοτάδι, αλλά τα αστέρια ανήκουν στον ουρανό. Οι άνθρωποι τα χρειάζονται για να φωτίζουν τις νύχτες τους και να ονειρεύονται». Ο δράκος έσκυψε το κεφάλι του. «Δεν ήθελα να κάνω κακό. Απλώς το σκοτάδι με τρομάζει». Η αρετή χαμογέλασε. «Μην ανησυχείς, έχω μια ιδέα». Επιστρέφοντας στο χωριό, μάζεψε γυαλιστερά πετράδια, φανάρια και καθρέφτες. Με τη βοήθεια των φίλων της, κατασκεύασαν έναν μαγικό φανό που έλαμπε τόσο δυνατά όσο 1000 αστέρια. Η αρετή πήγε ξανά στο σπήλαιο και πρόσφερε τον φανό στον δράκο. «Αυτό θα φωτίζει το σπήλαιό σου για πάντα, χωρίς να χρειάζεσαι τα αστέρια». Ο δράκος κοίταξε τον φανό με θαυμασμό και δάκρυα χαράς. «Σε ευχαριστώ, μικρή μου φίλη. Δεν θα πάρω ξανά τα αστέρια». Επέστρεψε όλα τα αστέρια στον ουρανό και η αρετή γύρισε στο χωριό της γεμάτη χαρά. Από τότε, τα αστέρια έλαμπαν πιο φωτεινά από ποτέ και ο δράκος έγινε ο φύλακας του ουρανού, προστατεύοντας τα αστέρια για να μην χαθούν ξανά. Κάθε βράδυ, η αρετή κοιτούσε τον ουρανό και χαμογελούσε, ξέροντας ότι είχε σώσει τα αγαπημένα της αστέρια. Και αν κοιτάξετε προσεκτικά τα αστέρια τη νύχτα, ίσως δείτε κι εσείς τη λάμψη του μαγικού φαναριού.